Καλώς ήρθατε στο πλέκοντας.gr. Σε αυτό το βιντεάκι θα δείξουμε την πλέξη του λίπου. Είναι μια κοτσίδα η οποία αποτελείται από δύο επιμέρους κοτσίδες, μια δεξιόστροφη και μια αριστερόστροφη. Κάνουμε τη δεξιόστροφη αρχικά και ακολουθεί αμέσως μετά η αριστερόστροφη. Αλλιώς θα τη βρούμε και ως πέταλο τη συγκεκριμένη πλέξη. Αυτή η κοτσίδα και γενικά όλες οι κοτσίδες περιβάλλονται από ανάποδους πόντους για να αναδεικνύεται περισσότερο το σχέδιο και να φαίνεται πιο έντονο και όμορφο. Έχουμε ρίξει 24 πόντους, 12 πόντοι θα χρησιμοποιηθούν για να σχηματιστεί το σχέδιό μας, ενώ οι υπόλοιποι θα μοιραστούν στα άκρα για να περιβάλλουν την κοτσίδα. Η κοτσίδα θα περιβάλλεται, όπως είπαμε πριν, από ανάποδους πόντους. Πλέκουμε μερικές σειρές πριν ξεκινήσουμε το σχέδιό μας. Φτάνοντας στην τέταρτη σειρά, είναι η καλή πλευρά του πλεκτού μας, θα ξεκινήσουμε την κοτσίδα μας. Πλέκουμε τους πρώτους ακριανούς πόντους με ανάποδη, όπως είπαμε και αρχικά. 6 πόντι. Και σε αυτό το σημείο θα χρειαστούμε το βοηθητικό. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ό,τι έχουμε στο σπίτι μας, είτε ένα βοηθητικό κοτσίδας, είτε μια φουρκέτα, είτε μια τρίτη βελόνα. Θα περάσουμε τους επόμενους 3 πόντους σε αυτή τη φουρκέτα, σε αυτό το βοηθητικό κοτσίδας. Και θα το κρατήσουμε, θα το πάμε πίσω από το πλεκτό μας, για να επιτύχουμε έτσι την δεξιόστροφη κοτσίδα, έτσι. Λοιπόν, πλέκουμε τόσους πόντους όσους είχαμε περάσει στο βοηθητικό μας, 3 δηλαδή, 1, 2, 3, και στη συνέχεια φέρνουμε μπροστά τους πόντους αυτούς που έχουμε αφήσει στην άκρη, είτε τους ξαναπερνάμε στη βελόνα μας, είτε τους πλέκουμε από το βοηθητικό. Θα πλέξουμε 3 πόντους λοιπόν από τη βοηθητική. 1, 2, 3. Πολύ ωραία. Στους επόμενους πόντους επαναλαμβάνουμε το σχέδιο, αλλά με την αριστερόστροφη κοτσίδα, δηλαδή φέρνοντας τη βοηθητική βελόνα με τους πόντους μπροστά από το πλεκτό μας. Και πλέκουμε τόσους πόντους όσους έχουμε αφαιρέσει, όσους έχουμε βάλει στην άκρη. 3 πάλι. 1, 2, 3. Επαναφέρουμε τους 3 πόντους, είτε στη βελόνα μας, στην αριστερή βελόνα, είτε τους πλέκουμε από το βοηθητικό. Ένας, 2, 3. Αφαιρούμε έτσι το βοηθητικό της βελόνα, της κοτσίδας, και συνεχίζουμε με τους ανάποδους πόντους, τους 6 ανάποδους πόντους. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Μόλις ολοκληρώσαμε το σχέδιό μας, το ίδιο σχέδιο θα το επαναλάβουμε όχι στην αμέσως επόμενη σειρά, μετά από κάποιες σειρές, όπως θέλουμε εμείς να είναι το σχήμα μας, όσο πιο αραιά θέλουμε εμείς να είναι το σχέδιό μας. Άρα συνεχίζουμε την πλέξη μας όπως πριν, δηλαδή πλέκοντας τους πλαϊνούς πόντους να φαίνονται ανάποδοι, ενώ εκεί που είναι η κοτσίδα, από την καλή πλευρά πρέπει να φαίνονται καλοί πόντοι. Εδώ που φτάσαμε, επειδή είναι ανάποδη πλευρά, πλέκουμε τους πόντους της κοτσίδας με ανάποδη για να φαίνονται με καλή στην αντίθετη πλευρά, στην όψη που λέμε. Πλέκουμε ακόμα 7 σειρές ή όσες σειρές θέλουμε ακόμα εμείς, δηλαδή ολοκληρώνουμε
την 11η σειρά και στην 12η επαναλαμβάνουμε το σχέδιο. Άρα ανάμεσα από το σχέδιό μας, από τις δύο κοτσίδες, τη δεξιόστροφη και την αριστερόστροφη, παρεμβάλλονται 7 σειρές στην πλέξη που δείξαμε. Είτε σε ζέρσε είτε όπως εδώ με τους ανάποδους πόντους που περιβάλλει την κοτσίδα, και η κοτσίδα πλέκεται πάντα με καλούς πόντους, να φαίνεται στην πλευρά μας οι καλοί πόντοι, να φαίνονται. Πάμε πάλι πίσω τη βελόνα, επαναλαμβάνουμε δηλαδή το σχέδιο, πλέκουμε τόσους πόντους όσους έχουμε βάλει στη βοηθητική μας βελόνα, στη συγκεκριμένη περίπτωση για τη συγκεκριμένη κοτσίδα έχουμε βάλει 3 πόντους, επαναφέρουμε τους 3 πόντους στη βελόνα μας, είτε τους πλέκουμε από το βοηθητικό της βελόνα. Ένας, δεύτερος και τρίτος πόντος. Και επαναλαμβάνουμε το σχέδιό μας, φέρνοντας αυτή τη φορά μπροστά τη βοηθητική βελόνα, το βοηθητικό κοτσίδας που λέμε, έτσι θα το ζητήσετε αν θέλετε να το αγοράσετε, και πλέκετε 3 πόντους. Εννοείται ότι μπορείτε να ρίξετε περισσότερους πόντους για το σχέδιό σας, να την κάνετε πιο πλατιά την κοτσίδα. Αν θέλετε κάθε πόδι της κοτσίδας να έχει ας πούμε 4 πόντους αντί για 3 όπως έχουμε εδώ, θα ρίξετε 4 επί 4, 4, 16. Όπως εδώ για παράδειγμα έχουμε 3 πόντους σε κάθε ποδαράκι, οπότε έχουμε 3, 4, 12 συνολικούς πόντους για να ολοκληρωθεί το σχέδιό μας. Εάν θέλετε να έχει 5 πόντους το σχέδιό σας, 5 μάλλον πόντι σε κάθε ποδαράκι, θα πάτε 4, 5, 20. Είναι πολύ εύκολος ο υπολογισμός. Αυτό λοιπόν είναι το σχέδιό μας. Μπορεί στην αρχή να σας φαίνεται ότι έχει κάποια κενά, αλλά αργότερα όταν συνεχίσετε να πλέκετε θα δείτε ότι αυτοί οι πόντοι μοιράζονται, απλώνονται και γίνονται πολύ όμορφοι. Ολοκληρώσαμε τη 12η σειρά και επαναλαμβάνουμε το σχέδιό μας μετά από 7 σειρές. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, έτσι. Καλή επιτυχία σε όλους.